naočale. Τα γυαλιά. Τα γυαλιά. On je zaboravio svoje naočale. Ξέχασε τα γυαλιά του. Ξέχασε τα γυαλιά του. Ma gde su mu naočale? Μα πού έχει τα γυαλιά του? Μα πού έχει τα γυαλιά του? Sat. Το ρολόι. Το ρολόι. Njegov sat je pokvaren. Το ρολόι του χάλασε. Το ρολόι του χάλασε. Sat visi na zidu. Το ρολόι κρέμεται στον τοίχο. Το ρολόι κρέμεται στον τοίχο. Pasoš. Το διαβατήριο. Το διαβατήριο. On je izgubio svoj pasoš. Έχασε το διαβατήριό του. Έχασε το διαβατήριό του. Gde je ostavio svoj pasoš? Μα πού έχει το διαβατήριό του? Μα πού έχει το διαβατήριό του? Oni, njihovo. Αυτά δικό τους. Αυτά δικό τους. Deca ne mogu naći svoje roditelje. Τα παιδιά δεν μπορούν να βρουν τους γονείς τους. Τα παιδιά δεν μπορούν να βρουν τους γονείς τους. Ali eto dolaze njihovi roditelji. Αλλά να, έρχονται οι γονείς τους. Αλλά να, έρχονται οι γονείς τους. Vi, vaše. Εσείς, δικό σας. Εσείς, δικό σας. Kakvo je bilo vaše putovanje, gospodine Miller? Πώς ήταν το ταξίδι σας, κύριε Μιούλερ? Πώς ήταν το ταξίδι σας, κύριε Μούλερ? Gde je vaša žena, gospodine Miller? Πού είναι η γυναίκα σας, κύριε Μιούλερ? Πού είναι η γυναίκα σας, κύριε Μούλερ? Vi, vaše. Εσείς, δικό σας. Εσείς, δικό σας. Kakvo je bilo vaše putovanje, gospođo Schmidt? Πώς ήταν το ταξίδι σας, κυρία Σμιτ? Πώς ήταν το ταξίδι σας, κυρία Σμιτ? Gde je vaš muž, gospođo Schmidt? Πού είναι ο άντρας σας, κυρία Σμιτ? Πού είναι ο άντρας σας, κυρία Σμιτ?